Ναι, ο Σωτήρης. Α, Ο Σωτήρης. όχι. Είναι εσύ Σωτήριν τζάμι. Μου, Εσύ που πουλάς την μοτόρα. ναι ρε φίλε. Το όνομα σου. Μιχάλης όνομα μου, αλλά το παρέα μου και βάλε την μου τώρα πάνω. Α, ναι, ναι. Πόσα σύση είναι. Ρε φίλε, έτσι ακούω καλά. Πόσα σύση είναι. Πόσα συσίριες και ο μισιάρο, ρε φίλε. Α. 450. Α, τα αναστήχα είναι καλά. Ανάστηκα την κινούρκα μου τώρα είναι η κούκλα. Και να καταλάβεις, έκανα την συσκευή, επειδή έκαμε τον αρφό μου μια μαλακία και εγώ την κινήκα, δεν τρύπησε την κάσια από κάτω, η κάσια από όξω, αλλά είπα ρε κομπάρε να την αλλάξω, έχω τα τσαρτήματα ούλου. Άμα θέλεις να έρθεις να δεις, Είναι καλά, είναι καλά, είναι καλά. Μπορώ να αλλάξω τα λάστιχα του, βάλω του forklift. μου, Μπορώ να βάλω λάστιχα του forklift. δεν μπορείς, δεν μπορείς. Α, Ναι, δεν μπορείς. να αλλάξω μπουρούν μπορώ. Α, Να αλλάξω μπουρούν μπορώ να βάλω αεροπουρού. ρε μα περιπέζεις με τώρα. Γιατί. Ό,τι θέλεις κάνεις τώρα. Α, εντάξει. Θόρυβον κάμνη. Για να μην φαρασούν οι τσούρες. Αλλού, Ναι. Ναι. έλα ρε φίλε, έλα μου καλά και καταλάβω, κάτι δεν καταλάβω. Είσαι Κυπρέος εσύ. Ναι. Εμένα μου πιο καλά, πες μου να μου θέλεις να κάνεις. Κάμνη πολύ θόρυβο λέω. Όχι δεν τα φορεύουν κάνεις. Α, έτσι για να με φούνται οι τσούρες, ξέρεις. Να με πόντες τσούρες, Ναι. πάντα τσούρες. Οι τσούρες που έχω. Αν να την πάρεις στη μάντρα. Ναι. Όχι, άμα θέλεις και Κρίστο, βάλεις κάτι μες στο ατσό και είναι καλή. Α, να μπήξουμε πατάτες. Α, Να μπήξουμε πατάτες. α, Θέλω να κάνω πράξη. Λοιπόν, διώσου 200 ευρώ και την 2 του 97. δεν μου ρε κομπάρες δεν καταλάβω. Θέλω να κάνω πράξη. Ναι, Διώσου 200 ευρώ και την 2 του 97. να μου να μου δώσεις. Την 2 του 97. Έτσι ξέρω να μου το ρε μου τώρα. Ναι. Πρέπει να μπορεί να σου πω. Εντάξει. Και δυο φύζες χαλούμια. Α, Και δυο φύζες χαλούμια. δεν έχει πρόβλημα ρε, έλα κοντά και να κάνουμε καλά. Πρέπει να φύγω τώρα. Ναι.